Βεβαίως. Τα αγαπάω πάρα πολύ εγώ. Είναι λίγο βαρύ. Πότε, άρα δεν χορεύεται αυτό. Δεν χορεύει. Όχι. Και πότε το λέγατε αυτό. Όταν μαζεύονταν. Όποτε θέλανε. Ναι. Haydi ποιος να τα αν κι ως μωρέ που το ναι ψες με το φεγγάρι εκεί Ay more traya goda aye keti ka Alaya to leye ekşi Pnaya ta ay doyo Ho Stess fu oles Haydi kşipnayda aydoyo Stess fu oles Keta poyo Layaptes korni eskşe Pnaya koyo Haydi kşipnaya koyo Stoni pnoyo poki mayanda antoyo na
Τα λόγια τώρα χωρίς τα Το τραγούδια. Νάικουσί του, θα σας το πω. Εγώ δεν το κατάλαβα. Έχει πέρα, αυτό είναι ένα, πώς το λέω στα βουλγάρικα, είναι σιντιόβαρ. Είναι τραγούδι, είναι κλέφτικο τραγούδι αυτό. Ποιος να ήταν ποιος που το έλεγε η ψέση με το φιγγάρι. Και τι καλά τραγούδαγε, και τι καλά το λέει. Ξυπνάει τα ειδόνια στις βουλές και τα πουλιά στις κούρμες. Ξυπνάει μια κόρη νέμορφη στον ύπνο που κοιμάνταν. Τον άικουσε, τον άκουσε, τον άρεσε και ήθελε να τον πάρει. Αυτό που θα πας, Λεβέντη μου, λέει μετά, θα έρθω κι εγώ κοντά σου. Να φτιάνω δείπνο να διπνάς, γιώμα να γιωματίζεις. Να φτιάνω και το φάρο σου, να γυζεράς καβάλα. Αυτό που θα πάω, κόρη Ξανθή, κοράσια δεν διαβαίνουν. Αυτό είναι οι Τούρκοι ανήπαντροι και οι Γάλλοι παλικάρια. Αυτό φροντάνε τα λύσια σου και δρίζουν τα μαλλιά σου. Δρίζουν τα μαλλιά σου. Εμένα θα με πιάσουν και εσένα θα σε πάρουν και εμένα θα χαλάσουν. Αυτό είναι το τραγούδι. Αυτό είναι κλέφτικο. Κλέφτικο. Πολύ καλό τραγούδι. Πάρα πολύ καλό. Αυτό, κύριε Βασίλη, το τραγουδούσαν εδώ πάντοτε οι Σαρακατσάνοι. Νομίζω ναι. Είναι δηλαδή... Λίγοι το ξέρουν αυτό το τραγούδι. Από τις παλιές πρέπει να ήταν περισσότεροι. Τώρα δεν το ξέρουν. Τώρα δεν το ξέρουν, μπορεί να... Ποιος να το ξέρει τώρα, δεν είναι ποιος να τραγουδήσει. Ναι, και αυτοί να ξέρουν κανένας, αυτό το τραγούδι νομίζω δεν το ξέρουν. Είναι τραγούδια που είναι στην παράδοση των Σαρακατσάνων από παλιά. Ναι, είναι ναι, από ναι. αυτά που φέραν μαζί τους από τον τόπο από όπου έφυγαν. Γιατί κλέφτηκα τραγούδια. Κεντρική Ακριβώς, Ελλάδα, ναι, πώς ναι. να το πω τώρα, τραχοκαλιά που λέω. Οπότε αυτά κατά κάποιο τρόπο είναι και λίγο οι αποδείξεις, τα δηλωτικά της καταγωγής των Σαρακατσάνων, Ναι. η οποία αμφισβητείται από πολλούς, αλλά όταν στην παράδοσή σου, όχι έχουν ακουστεί διάφορες θεωρίες, καλά, ο καθένας λέει ό,τι θέλει. Όταν στην παράδοσή σου έχεις κάτι τέτοιο, δεν μπορεί να το βρήκες κάπου αλλού και ιδίως οι Σαρακατσάνοι στις μετακινήσεις τους απομακρύνθηκαν από αυτά τα τραγούδια. Το ότι τα κουβαλούσαν μαζί τους για 100-200 χρόνια, αυτό σημαίνει κάτι. Αυτό το τραγούδι, επειδή εγώ το αγαπάω πάρα πολύ, τώρα από το τραγούδαγα σκόθηκαν τα μαλλιά μου, τρίχισαν τα μαλλιά. Αχ, Θεέ μου.